Η πράξη των τριών μαθητών πρέπει σαφέστατα να αποτελέσει παράδειγμα προς μίμηση. Για το γεγονός ότι βρήκαν πορτοφόλι και το παρέδωσαν, τιμήθηκαν με έπαινο από τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Μαγνησίας το μεσημέρι, στο κτίριο Μουρτζούκου, στα κεντρικά γραφεία της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας. Την Κυριακή, παντός, οι τρεις μαθητές είχαν βγει βόλτα στο κορδόνι στην παραλία και όταν επέστρεφαν κοντά στο άγαλμα βρήκαν ένα πορτοφόλι. Το άνοιξαν για να δουν αν υπήρχαν στοιχεία για να επικοινωνήσουν με τον κάτοχο και πήραν αμέσως την αστυνομία. Στη συνέχεια κατευθύνθηκαν στο λιμεναρχείο, όπως τους είπε δείχθη. Οι τρεις νεαροί μαθητές πήγαν κατευθείαν εκεί και παρέδωσαν το πορτοφόλι. Δεν κοίταξαν καν αν είχε χρήματα και επεσήμαναν πως έκαναν αυτό που έπρεπε. Κάναμε μία βόλτα στο κορδόνι του Βόλου και έτσι όπως γυρνήσαμε βρήκαμε στο άγαλμα ένα πορτοφόλι. Στην αρχή το βρήκαμε, το ανοίξαμε να δούμε αν έχει ταυτότητες και τέτοια και πήραμε την αστυνομία τηλέφωνο και μας είπε να πάμε στο λιμεναρχείο. Πήγαμε στο λιμεναρχείο και το παραδώσαμε. Είναι εδώ περήφανος για μένα και για τους φίλους μου. Η εμπειρία ήταν ότι κάναμε το σωστό, όπως πρέπει να κάνει κάθε άνθρωπος. Το βρήκαμε και το παραδώσαμε. Άμα ξαναγινόταν, το ίδιο θα κάνουμε. Κοιτάξαμε πρώτα για στοιχεία και απλά πήραμε τηλέφωνο την αστυνομία για να το παραδώσουμε. Και μας είπαν να πάμε στο λιμεναρχείο. Πολύ περήφανοι για τον εαυτό μας και σίγουρα θα το ξανακάνουμε, άμα βρίσκαμε κι άλλο. Αρχή για μας είναι στο σχολείο μας να έχουμε πρωτίστως τη βάση της οικογένειας. Δηλαδή γνωρίζοντας τις οικογένειες και τις γνωρίζουμε μάλλον προσωπικά, έτσι πλέον, ήμουν σίγουρη ότι ο Κωνσταντίνος δεν υπήρχε δεύτερη σκέψη. Αυτό θα έκανε, γιατί οι οικογένειες είναι πίσω απ' όλα. Είμαστε πολύ περήφανοι για τους μαθητές μας. Χαρήκαμε και τον Κωνσταντίνο που πάει τώρα στο Λύκειο, τον είχαμε μαθητή. Γνωρίζουμε και τις οικογένειες. Εγώ έχω να πω πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά και στους γονείς που δώσαν αυτές τις αρχές στα παιδιά τους. Τον συγχαρήκαμε και αυτόν και τους φίλους του. Μακάρι αυτές οι καλές πράξεις να τον συνοδεύουν πάντα και αυτόν και εκείνους, γιατί χρειάζεται διαρκής αγώνας, έτσι, να είναι αλληλέγγυη πάντα. Το θεωρώ δεδομένο ότι έπρεπε να γίνει έτσι. Δεν νομίζω πως υπήρχε άλλη περίπτωση για οτιδήποτε άλλο. Ό,τι και να βρίσκει βασικά, εφόσον ανοίξει κάποιο συμπολίτη μας ή κάποιον άλλον. Αυτά και μακάρι στη ζωή τους να είναι παράδειγμα προς μίμηση για όλα αυτά τα πράγματα που θα κάνουν στη ζωή τους λογικά. Σήμερα η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Μαγνησίας επέδωσε πένους στους μαθητές Πούλιο Χρήστο του Γυμνασίου Κάτω Λεχωνίων, Αναστασίου Ιωάννη του Γυμνασίου Κάτω Λεχωνίων και Μουράβο Κωνσταντίνου του 5ου Γενικού Λυκείου Βόλου, λόγω του ότι με πράξη τους αποτέλεσαν παράδειγμα λαμπρής συμπεριφοράς με τη συγκεκριμένη αξιέπαινη πράξη τους ως ανάδειξη του σεβασμού των κόπων των συνανθρώπων μας. Η δευτεροβάθμια λοιπόν τους απέδωσε τα εύσημα, ενώ το παρόν στην εκδήλωση έδωσαν και οι γονείς των παιδιών